Με στόχο την πάταξη του παρεμπορίου, η Υπηρεσία Εποπτείας Αγοράς του Υπουργείου Ανάπτυξης διενεργεί σειρά ελέγχων σε λαϊκές αγορές και άλλα σημεία που εκδηλώνεται παράνομη εμπορική δραστηριότητα. Πλέον, μάλιστα, ανάλογα με την παράβαση, γίνεται κατάσχεση και καταστροφή των προϊόντων επιτόπου. Θα καταστραφούν όλα. Εφόσον έχετε άδεια. Δεν έχουμε. Τιμολόγια έχετε. Ελεγκτές του Υπουργείου Ανάπτυξης καταστρέφουν εμπορεύματα μικροπολιτών χωρίς άδεια στη λαϊκή αγορά Χαλανδρίου. Συναντήσαμε κάποιους οι οποίοι δεν είχαν ούτε άδειες, ούτε φορολογικά στοιχεία, τιμολόγια κλπ. Με το νόμο 3982 του 11 τα καταστρέψαμε στο περιπαντοφόρο. Είμαστε αμάλια παραμονή εδώ. Έχουμε 20 χρόνια. Ψηφίσαμε. Είμαστε μικροπολιτές. Αλλά ζητάμε μία άδεια. Ιδιαίτερα τσουχτερά είναι και τα διοικητικά πρόστιμα, ανάλογα με τη φορολογική παράβαση. Ξεκινούν από 500 και φτάνουν τα 5.000 ευρώ. Σε περίπτωση που ο μικροπολιτής διαθέτει άδεια, τότε τα προϊόντα του κατάσχονται. Εφόσον προσκομίσει την άδεια εντός 3 ημερών, τα παραλαμβάνει πίσω. Διαφορετικά καταστρέφονται. Η χώρα χάνει ετησίως, σύμφωνα με στοιχεία του ΕΒΑ, από το παρεμπόριο 6 δισεκατομμύρια ευρώ. Ο πολιτής που υποχρεούται να κόβει τιμολόγια, να αποδίδει ΦΠΑ, να κόβει αποδείξεις καθημερινά, δεν μπορεί να ανταγωνιστεί αυτόν που έρχεται και που πουλάει το ίδιο προϊόν δίπλα του χωρίς ταμιακή μηχανή. Οι έλεγχοι πραγματοποιούνται πανελλαδικά σε αποθήκες και τυποποιητήρια, στις πύλες εισόδου της χώρας, ακόμα και σε αρχαιολογικούς χώρους.